Γεια σας παιδες! Καλώς ήρθατε στο κανάλι! Είμαι η Πάολα και η Νικόλ και σήμερα έχουμε ένα book review για το βιβλίο The Deep End. Αυτό το βιβλίο είναι ένα sport romance. Είναι ανάμεσα σε έναν swimmer και έναν diver. Μία diver, εντάξει. Τέλος πάντων, είναι μια κοπελίτσα τώρα η οποία έτσι φαίνεται σαν να έχει κόμπλεξ, σαν να είναι λίγο στην κοσμάρα της. Έχει μια φίλη, η οποία αυτή τα έχει με τον swimmer. Και τι γίνεται, λέει, και έκλαιγε μας λέει η πρωταγωνίστρια και τι έχεις, προσπαθούσε έτσι λίγο να την προφυλάξει άμα γίνεται κάτι, να χωθεί. Αλλά φαίνεται ρε παιδί μου ότι η άλλη κοπέλα είναι ok, ότι δεν κλαίει γιατί την κακοποίησε, αλλά γιατί πρόκειται να χωρίσουνε, γιατί το αγόρι είναι έτσι λίγο πιο kinky, του αρέσουν λίγο τα περίεργα πράγματα, ενώ αυτή δεν είναι πολύ στο mood για αυτά. Και έχουμε τώρα αυτό το ερώτικα, το kinky μέσα στο βιβλίο, μας λένε πολύ ότι θα δείτε πράγματα και τέτοια. Δεν το είδαμε. Και δεν τα είδαμε. Πάει λοιπόν η κοπελίτσα αυτή και της λέει να σου πω ρε παιδί μου, έλα να πιούμε έναν καφέ, να σου μιλήσω, θέλω κάτι να σου πω. Στον καφέ λοιπόν εκεί που πήγε να της μιλήσει, της λέει κοίτα, εγώ ξέρω ρε παιδί μου γιατί γουστάρω και εγώ αυτά τα kinky. Άμα θέλεις να με ρωτήσεις κάτι, πες μου γιατί είχα μια εμπειρία και τέτοια. Και το βλέπουμε ότι μιλάνε εκεί και τι λένε και τέτοια. Στην ουσία είναι το βιβλίο πιο πολύ ρε παιδί μου το να μιλήσεις ελεύθερα για το kinky και όχι τόσο πολύ το kinky, εγώ θα έλεγα σε αυτό το σημείο. Τέλος πάντων, με αυτή την κοπελίτσα τη φίλη της κάτι γίνεται και μεθάει. Και όταν πάνε και οι δύο να τη συναντήσουν για να την βοηθήσουν, μέσα στο μεθύσι της λέει εσείς οι δύο πρέπει να κάνετε κάτι γιατί ταιριάζετε. Και στην ουσία τους λέει ότι ο ένας και ο άλλος είναι στο ίδιο το κομμάτι. Και τους βάζει την ιδέα και σιγά σιγά όταν βρίσκονται πάντα σκέφτεται ο ένας για τον άλλον αυτό το κομμάτι. Και έχουμε ένα έτσι romance το οποίο εξελίσσεται στο χώρο του κολυμβητηρίου θα έλεγα. Λοιπόν, τώρα πάμε να πούμε τα καλά και τα κακά. Αυτή ήταν η σύνοψη. Λοιπόν, τα καλά και τα κακά αυτού του βιβλίου. Θα πω εγώ μερικά και μετά πες εσύ ή θες να πεις εσύ πρώτα. Τα έχεις έτοιμα? Ναι. Οκ, πες. Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι τώρα. Βασικά, στο review που έγραψε στο Goodreads είπα ότι αυτό το βιβλίο, εγώ πιστεύω ότι η Ellie Hazelwood ήθελε να κάνει ένα μεγάλο ντόρο στο BookTok και να γράψει ένα βιβλίο μόνο για το BookTok. Γιατί ήταν σε φάση. Τι αρέσει στον κόσμο να διαβάζει, smart. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό, θα γράψω ότι είναι kinky και οι δύο και κάνουν πράγματα kinky. Ποιο άθλημα είναι το πιο sexy και καλά, αυτό. Θα γράψω ότι είναι και οι δύο σε αυτό το άθλημα. Και εγώ πιστεύω ότι έκανε αυτό και γι' αυτό το λόγο έγραψε αυτό το βιβλίο, για να γίνει λίγο πιο διάσημο και να γίνει λίγο BookTok αυτό το βιβλίο. Ντόρος. Ναι. Αυτό. Συμφωνώ. Εγώ το βαθμολόγησα 2 αστέρια γιατί δεν μου άρεσε η χημεία τους. Δεν μου άρεσε... Γιατί ξέρω εγώ τα chapters με το smart ήταν ό,τι να είναι, δηλαδή δεν κόλλαγαν το ένα με το άλλο, δεν μου άρεσε η χημεία τους, η... Πρωταγωνίστρια. Ναι, όχι τη φίλη της, πώς τη λέγανε. Ούτε καν θυμάμαι και ούτε θέλω να... Άλισον, ξέρω εγώ πώς τη λέγανε. Τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων αυτή η κολλητή που τα είχε με το... Λούκας, τον πρωταγωνιστή. Γενικά έπρεπε αυτή να ήταν η πρωταγωνίστρια πιστεύω. Έκανε πολύ πιο πολλά πράγματα από την κανονική πρωταγωνίστρια. Βλέπουμε το όνομά της πάρα πολλές φορές. Το τέλος... What? Δηλαδή δεν έβγαζε νόημα, δηλαδή δεν υπήρχε λόγος για το τέλος. Το τέλος θύμιζε λίγο The American Roommate Experiment. Μου θύμιζε λίγο. Την κατάσταση τι να πω. Δεν έχω πολλά πράγματα να πω, δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Του έβαλα 2 αστέρια, είναι το μόνο βιβλίο που το έχω βάλει 2 αστέρια νομίζω μέχρι στιγμής. Αυτά, στο παραδίδω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα καλά. Τα καλά είναι ότι έχει ένα τρομερό εξώφυλλο. Έχει sprayed edges και επίσης τα end papers
Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μ' άρεσε πάρα πολύ το βιβλίο, πήρα το Deluxe Edition, το πλήρωσα παραπάνω, το παράγγειλα από τα Public. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι εδώ μ' άρεσε. Μέχρι εδώ. Λοιπόν, όσον αφορά την πρωταγωνίστρια. Η πρωταγωνίστρια δεν μ' άρεσε καθόλου. Από την αρχή μέχρι το τέλος ήταν ένα κόμπλεξ μόνο, ρε παιδί μου. Δηλαδή συνέχεια κλαψούριζε στην κυριολεξία. Δηλαδή κάπου λες, όπα. Και τι γίνεται, όντως η φίλη της εμφανιζόταν πάρα πολλές φορές στο βιβλίο. Δηλαδή έλεγες κάπου ποια είναι η πρωταγωνίστρια από τις δυο τους. Δηλαδή έλεγες ότι έχει έτοιμο το βιβλίο το επόμενο με αυτήν για πρωταγωνίστρια. Επίσης, να πω κάτι άλλο. Στο τέλος η φίλη της, δηλαδή ό,τι να είναι. Γενικά στην αρχή του βιβλίου τους έλεγε κάτι, τους έλεγε ουρανός είναι μπλε, δεχτείτε το. Παράδειγμα είναι τώρα, και στο τέλος του βιβλίου που δεχτήκαν ότι ο ουρανός είναι μπλε και λέγανε ότι ο ουρανός είναι μπλε, έλεγε αυτή, θέλετε να με αντιγράψετε. Της έλεγε ότι θέλεις να με αντιγράψεις και ότι με ζηλεύεις επειδή λέγω ότι ο ουρανός είναι μπλε και εσύ λες και εσύ ότι ο ουρανός είναι μπλε και ο ουρανός είναι μπλε μόνο για μένα και τα Ήταν γενικά ένα προβληματικό βιβλίο και τώρα εντάξει να το έγραψε και καλά να προσπάθησε να το γράψει από την πλευρά των teenagers και δεν το νιώθεις αυτό το βιβλίο και λες ok, έχουμε τον Λούκας. Θα κρατήσει το βιβλίο, θα γίνει gatekeeper, παιδί μου. Περιμένεις το kinky, περιμένεις να δεις την ψυχούλα του Λούκας άμα είναι μεγαλόκαρδος, ok. Δεν το πολύ βλέπουμε την ψυχούλα του, να σας πω την αλήθεια. Δεν το πολύ βλέπεις. Όλο είσαι με το kinky και αυτό και εκείνο και τα safe words. Και πες μου, τι θα κάνω, θα κάνω αυτό, είναι υπόσχεση ότι θα το κάνω, να το θυμάσαι και πες το μου να το ακούσω. Και ποια είναι το safe word και άμα συνετείς για αυτό το πράγμα και άμα είσαι ok και ξανά και ξανά και ξανά, ok, είπαμε έχουμε ένα safe word. Άντε, δηλαδή... Άντε, χρησιμοποίησε 15 φορές. Πραγματικά 15 φορές το ίδιο πράγμα και είσαι κάπου τώρα σελίδα 300 και λες ρε παιδιά έχετε μείνει ακόμα να μιλάτε με το safe word που δεν βρήκανε safe word, δεν είπαν ποια είναι η λέξη, δεν τη μάθαμε ποτέ. Αλήθεια. Ναι, δεν τη μάθαμε ποτέ. Δεν έδωσα καν σημασία. Μπορεί και να το πέρασα και έτσι αλλά δεν νομίζω να το πέρασα έτσι, θα το είχα σημειώσει ότι είναι το ανανάς, ξέρω εγώ. Πες, καμία safe word, αφού το έπαιζε 15 φορές το ανέφερες, ποια είναι αυτή η λέξη, να ξέρουμε κι εμείς, να τη φωνάξουμε, κάπου να σταματήσετε. Εντάξει. Παιδιά, έχω βγάλει έξω τα ρούχα μου. Έχω βγάλει έξω τα ρούχα μου. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτό το βιβλίο δεν είναι ένα ερώτικα kinky. Είναι πιο πολύ το να συζητήσεις και να ακούς και πώς άτομα μικρής ηλικίας ανοίγονται και μιλάνε ότι είναι μέσα σε αυτό το τομέα, ότι τους αρέσουν λίγο τα έξτρα πράγματα και πώς τα μιλάνε μεταξύ τους παρά όταν τα κάνουνε. Δηλαδή βλέπαμε σκηνές που ήταν στο ερωτικό και στο σεξουαλικό κομμάτι που δεν ήταν και ωραίες. Δηλαδή το λάβα... Hypothesis. Ναι. Ήταν πάρα πολύ δυνατό. Ενώ το Bride και αυτό, παιδιά δεν ξέρω τι έχει πάθει άλλη. Η άλλη. Ναι, δεν ξέρω τι έχει πάθει. Δεν είναι όπως είναι εκείνο το βιβλίο. Αυτά. Ναι, δεν ήταν slow burn, ρε παιδί μου, τους είδαμε στο τέλος, αλλά είδαμε πράγματα. Εδώ δεν είδαμε. Την αζότανε, τεντωνότανε, έκανε, έρανε, της έλεγε, άμα σε πονέσω να μου το πεις ή το ένα τ' άλλο, ή το kinky τους ήταν το ότι την πόναγε και τη χτύπαγε και την έκανε. Εν τω μεταξύ δεν είδαμε τίποτα. Και αυτή σηκωνότανε μετά να φύγει και ήταν μαύρη στο ξύλο. Και εμείς δεν είχαμε δει τίποτα. Ούτε να πεις ότι γινότανε off screen. Στο έλεγε, αλλά δεν γινότανε.
δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έπρεπε να το φανταστείς εσύ. Γινότανε και καλά, η άλλη το έγραψε ότι το kinky θα πρέπει να το περάσεις με τα δικά σου δεδομένα. Ποιο είναι και το τι κάνανε. Και όχι να στο δώσει ακριβώς. Αυτό το βιβλίο δεν ήτανε kinky romance. Υπάρχουν ρομαντζάκια free από το Amazon πάνω σε αυτό το κομμάτι που λες Παναγία μου, κοκκινίζει την ντομάτα. Και είναι δωρεάν. Και έδωσα 19 ευρώ και έμεινα σαμπάνια. Τι να πω τώρα. Τι άλλο. Η φιλία ήταν ωραία στην αρχή, μετά έγινε πάρα πολύ τοξική. Η σχέση τους, να σου πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι η Σκάρλετ δεν άξιζε για τον Λούκας. Δεν του άξιζε αυτή η κοπέλα. Έπρεπε να είχε μία άλλη. Δηλαδή, το δίνει αυτό το βιβλίο ότι είναι αυτός και ότι θα την προστατέψει, ότι θα την κάνει heal, ρε παιδί μου, από όλα αυτά τα πράγματα μέσα στο κεφάλι της. Σου έλεγε για τον πατέρα της, αχ, ο πατέρας μου, η ζωή μου είναι χάλια και και τέτοια. Και ο πατέρας της, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τι είχε γίνει, αλλά ήταν κάτι πολύ απλό, ξέρω εγώ. Αλλά μέσα στο κεφάλι της ήταν κατεστραμμένη η ζωή της από αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, ήτανε λες και το έγραψε στο chat GPT και πήγε απλά και συμπλήρωσε πράγματα, ρε παιδί μου. Δηλαδή ήτανε, άμα κάτσουμε τώρα και γράψουμε ένα βιβλίο, μπορεί να βγει και καλύτερα από αυτό. Δηλαδή σε τέτοιο σημείο στο έδινε το βιβλίο. Δεν ξέρω, είχε ένα μυστήριο στην αρχή ο Λούκας, έλεγες έχει μυστήριο, το ένα τ' άλλο και ήτανε τίποτα, Τίποτα. Αέρας, πραγματικά, τίποτα. Δηλαδή, διάβαζες όλα τα υπόλοιπα και λες υπάρχει ένα μυστήριο πίσω γύρω από αυτόν τον χαρακτήρα. Πρέπει να το μάθω, θέλω να το μάθω γιατί το κρατάει το βιβλίο. Καλά, θα διαβάσεις. Και μαθαίνεις... Ό,τι δεν διάβασες στο Deep End που λες τώρα θα το διαβάσεις και στην blog. Μακάρι. Και μαθαίνεις τι ήταν και αυτό το μυστήριο και ήταν ακριβώς το ίδιο με το kinky και με το τι είχε γίνει με τον πατέρα της. Τίποτα, απλά υπάρχει, υποβόσκει. Θέλεις εσύ με το δικό σου το μυαλό να φτιάξεις την ιστορία την από πίσω. Δεν ξέρω τι να πω, θα μπορούσε να το γράψει καλύτερα. Επίσης να πω το ότι από όλο το romance, τη φιλία, το ένα τ' άλλο ήταν ένα πολύ μικρό κομμάτι στο βιβλίο. Όλο το υπόλοιπο ήταν πιο πολύ για το diver και για το swimming θέμα και για την πισίνα και πώς είναι η πισίνα και τι κάνει κάθε άθλημα και πώς γίνεται κάθε άθλημα και τα μετάλλια και να πας να κάνεις άλλη πόλη πράγματα και τι πόνο έχει μετά από κάθε προπόνηση και πώς μπορεί να χτυπήσεις με αυτά τα αθλήματα και μπλα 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 μπλα. Δεν θέλω να μάθω, μάνα μου. Δεν θέλω να μάθω, δεν πρόκειται να γίνω. Είμαι χοντρή. Είμαι χοντρή. Πήρα το βιβλίο για να δω το kinky. Δεν πρόκειται να βγω στη θάλασσα, είμαι σαφάλαινα. Δεν πρόκειται. Δώστε μου το kinky. Οπότε ήταν μια αποτυχία αυτό το βιβλίο, η αλήθεια είναι. Του βάλα και εγώ 2 αστέρια και το κάναμε και reading buddy μαζί με μια άλλη κοπέλα από το TikTok, τη Μαρίνα. Περάσαμε ωραία, η αλήθεια είναι. Είχε τη φάση του έτσι το να μπαίνουμε στη διαδικασία να γράφουμε όλοι μαζί. Η Μαρίνα το έκανε rate νομίζω 3 αστέρια. Οκ. Εμείς ήμασταν λίγο πιο σκληρές, το κάναμε έτσι στην Μαρίνα άρεσε λίγο η χημεία τους, εμάς δεν μας άρεσε. Δεν μ' άρεσε η χημεία. Μ' άρεσε το ότι ναι μεν τα βρήκανε με το kinky και με αυτά και εξελίχθηκε η σχέση, γιατί και στην ουσία ήθελαν και 2 σχέση. Και να πω το ότι είχαν κράσο ένας στον άλλον, αλλά δεν περιμένανε, νομίζανε ότι και οι 2 ήταν πάνω από το leak του άλλου. Και είχαν μια τέτοια εντύπωση και μ' άρεσε έτσι αυτό το κομμάτι, εντάξει και εμένα, αλλά πραγματικά πίστευω ότι εφόσον θα απελευθερωθεί και θα νιώσει έτσι αυτό το κομμάτι της να ολοκληρώνεται, γιατί και αυτή δεν είχε πολλές εμπειρίες με το kinky, σιγά σιγά τις ανακάλυπτε με τον Λούκας. Πίστευω ότι θα κάνει έτσι ένα κύκλο χαρακτήρας της και θα ολοκληρωθεί και θα βγει πιο δυναμική, γιατί πραγματικά τη βοήθαγε ρε παιδί μου
ο Λούκας στη σχέση, ένιωθε ότι ενδιαφέρεται πάρα πολύ, ήταν εκεί πάντα και γενικά όταν ένιωθε όχι αδύναμη, όχι, εκτεθειμένη όταν υπήρχαν τρίτα άτομα γύρω της, ο Λούκας μ' άρεσε πάρα πολύ γιατί παρατηρούσε τις λεπτομέρειες. Γι' αυτό σας λέω ήταν gatekeeper στο βιβλίο. Παρατηρούσε την κοπέλα, πώς ένιωθε όταν ήταν μαζί της και πώς ήταν και με τους τρίτους, με τα αγόρια ή με τα κορίτσια. Και κατάλαβα ότι ένιωθε λίγο περίεργα όταν ήταν γύρω της άλλα αγόρια. Και μ' άρεσε το ότι έτσι κοίταγε τις λεπτομέρειες. Αυτές οι λεπτομέρειες μετράνε, ρε παιδί μου, ή στα fiction ή στην πραγματική μας ζωή. Είναι ωραία, μ' άρεσε. Αλλά στο τέλος πίστευα ότι θα ολοκληρωθεί και δεν ολοκληρώθηκε. Δηλαδή την βλέπαμε ότι ήταν κλαψιάρα μέχρι το τέλος, ρε παιδιά. Πολύ κλάμα. Γιατί δηλαδή. Δεν χρειαζόταν. Ναι, ήταν δηλαδή στη δεκάδα παγκοσμίως. Έτσι, αυτό εντάξει είναι λίγο spoil τώρα που κάνω, αλλά αν δεν το έχετε διαβάσει στο βιβλίο θα πρέπει να καταλάβετε. Ήταν στη δεκάδα παγκοσμίως στο άθλημά της και πάλι έβρισκε πράγματα να πει. Να κλάψει. Ναι, να κλάψει. Ναι, ισχύει. Για κάτσε, μπήκε στη δεκάδα ρε φίλε, παγκοσμίως δεν σου φτάνει. Του χρόνου θα προσπαθήσεις καλύτερα. Από αυτή την άποψη. Δεν ξέρω, εγώ το βλέπω έτσι. 2 αστέρια, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Όχι. Αποτυχία, παιδιά. Θεωρώ και που το κάνουμε και review, πολύ είναι. Ήταν να το κάνουμε reading vlog, ξεκινήσαμε, κάναμε τα intro, κάναμε εδώ με τη μικρή, με το που διαβάσαμε. Παιδιά, από τα πρώτα 5 chapter, ήθελα να το κάνω DNF. Ναι, και εγώ, δηλαδή. Και έλεγα, πλήρωσα 19 ευρώ, τώρα πρέπει να το διαβάσεις. Το βρήκα το audiobook, ήταν και λίγο έτσι ρομποτικό και αυτό στο YouTube. Λέω τι να κάνω, πρέπει να το πουσάρω. Παιδιά, το είχα βάλει στο επί 2. Ναι, και δεν τελείωνε. Δεν τελείωνε. Πραγματικά πηγάδι δίχως πάτο. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αυτό. Κάντε ό,τι καταλαβαίνετε. Θέλετε να το πάρετε? Πάρτε το. Ήτανε 5 αστέρια? Όχι. Εντάξει, για σας. Το δέχομαι. Δεν μπορώ να σας πω τίποτα. Εμένα προσωπικά δεν μ' άρεσε αυτό το βιβλίο. Δεν θα εμβαθύνω πιο πολύ στην ανάλυση και να κάνω σύνοψη πιο πολλά ή λεπτομέρειες ή spoilers. Να πω κάτι. Αν θέλετε, βασικά καταρχάς θέλω να πω 2 πράγματα. Το πρώτο είναι ότι και εγώ το είχα κάνει DNF για 2 μέρες. Και μετά λέω εντάξει δεν γίνεται, γιατί αν το κάνω DNF μετά θα πρέπει να το ξαναδιαβάσω από την αρχή, γιατί τα έχω ξεχάσει όλα, ό,τι λέει εδώ μέσα, τα έχω ξεχάσει. Και εγώ δεν θυμάμαι πάρα πολλά. Και λέω όχι, δεν θα ξαναδιαβάσω μέχρι τη σελίδα 300, κάτι είχα φτάσει. 200 κάτι, θα κάτσω και θα το ακούσω σε audiobook. Και παιδιά κάθισα και το άκουσα σε audiobook, το είχα βάλει επί 2 και έφτιαχνα το book journal μου. Και παιδιά, μόνο έτσι το κατάφερα. Αλλιώς θα ήταν ακόμα στη μέση, θα το είχα αφήσει. Δηλαδή, δεν το τελείωσα. Δεν το έκανα DNF γιατί σκεφτόμουν ότι δεν θέλω να το έχω ακόμα διάβαστο. Ότι δεν θέλω να μπω πάλι στη διαδικασία στο μέλλον να το ξαναδιαβάσω. Να το τελειώσει, να ξέρεις τι έγινε, να μην το ξαναπιάσει στα χέρια σου. Ναι. Κι εγώ έτσι. Δηλαδή είναι τραγικό. Και επίσης αυτό που είπε για το vlog, για το reading vlog, αν θέλετε να το δείτε, έχουμε κάνει live stream. Και βρίσκονται στο κανάλι αυτά τα live stream, οπότε μπορείτε να τα δείτε. Είναι πολύ μικρά γιατί είχαμε ένα θέμα με το ίντερνετ, κόπηκε, οπότε έχει γίνει ένα στη μέση. Καλά, ναι. Αλλά ναι, θέλαμε να το κάνουμε και παιδιά πραγματικά μας βγήκε ξινό. Μας βγήκε ξινό. Αλλά οκ, θέλω να πιστεύω ότι σας άρεσε. Ναι. Τώρα είναι λίγο περίεργο αυτό το review, δεν θέλω να πολύ κάνω book review τα οποία είναι έτσι... Δεν θέλουμε να είμαστε book haters. Ναι, αλλά το ήθελε. Το ήθελε η μαμάκα σου, το ήθελες και εσύ που λέει. Οπότε ναι, αυτό ήταν το book review. Σας ευχαριστούμε άμα μείνετε μέχρι εδώ. Μην μας κράξετε. Ναι, όντως. Είναι πώς το λένε, unpopular opinion αυτό το βίντεο. Και ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye!